Ποιο είναι το μυστικό για να χάσεις κιλά? Σίγουρα έχεις ακούσει πως πρέπει να είσαι σε θερμιδικό έλλειμμα, να τρως αρκετή πρωτεΐνη και να κάνεις ασκήσεις αντιστάσεων. Είμαι σίγουρος πως τώρα περιμένεις να σου πω ότι με μία ένεση θα χάσεις μαγικά κιλά. Η αλήθεια είναι πως δεν υπάρχει μαγική λύση. Για να κάνεις όμως αυτή τη διαδικασία πιο εύκολη, κάνε άσκηση αντιστάσεων 3 με 4 φορές την εβδομάδα και χώρισε το πρόγραμμά σου σε full body μέρες ή ένα upper-lower split για να προπονείς την κάθε μυϊκή ομάδα 2 φορές την εβδομάδα για να κτίσεις μυϊκή μάζα. Μην κάνεις πάνω από 30 λεπτά αερόβιο και σε υψηλή ένταση, γιατί θα σου αυξήσει τις λιγούρες σου. Αντιθέτως, κάνε 7 με 10.000 βήματα την ημέρα και αν θες κάτι επιπλέον, κάνε 10 με 15 λεπτά επιπλέον αερόβιο μετά την άσκηση αντιστάσεων ή σε ξεχωριστή μέρα. Φάε πρωινό με τουλάχιστον 30 γραμμάρια πρωτεΐνης για να πεινάς λιγότερο μέσα στη μέρα, αλλά και να σου κάνει πιο εύκολη τη διαδικασία να πετύχεις τον πρωτεϊνικό σου στόχο. Και ακολούθω για περισσότερα.